Γεια σας, είμαστε πρωτοετής φοιτητές του Τμήματος Ηλεκτρολόγων, Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Πατρών. Και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα της εργασίας μας στο μάθημα εισαγωγής στους υπολογιστές. Στο βίντεο μας θα περιέχεται μια συνοπτική παρουσίαση του παιχνιδιού Frogger και ο τρόπος με τον οποίο συλληφθήκαμε τη δικιά μας έκδοση αυτού. Επίσης και ένα βίντεο με το gameplay του παιχνιδιού. Frogger είναι ένα παιχνίδι που βγήκε το 1981 και εξαιτίας της αναμενόμενης αποτυχίας από τους δημιουργούς του, αρχικά κυκλοφόρησε σε ένα μπαρ. Όμως, εξαιτίας της άμεσης και τεράστιας επιτυχίας του, κυκλοφόρησε και σε arcades. Ο στόχος του παιχνιδιού ήταν να πας 5 βατράχους στο τέλος του map, όμως εμείς το αλλάξαμε λιγάκι. Συγκεκριμένα δημιουργήσαμε ένα νέο concept, στο οποίο ο βάτραχος έχει τη θέση ενός φοιτητή της σχολής μας. Σκοπός του είναι να ξεπεράσει τα εμπόδια, τα οποία είναι οι δυσκολίες που συναντά σπουδάζοντας, και να καταφέρει το στόχο του, ο οποίος είναι να περάσει τα εξάμηνα και στη συνέχεια να αποκτήσει ένα πτυχίο, δηλαδή να κερδίσει το παιχνίδι. Μέσα από αυτόν τον τρόπο προσπαθήσαμε να το κάνουμε πιο χιουμοριστικό το παιχνίδι, παράλληλα να υπάρξει μια πρωτοτυπία και επίσης να ενισχύσουμε και την αγάπη και το ενδιαφέρον για το αντικείμενό μας. Για τα γραφικά δημιουργήθηκαν με βάση το concept που επιλέξαμε ως ομάδα και δημιουργήθηκαν στο πρόγραμμα Photoshop 2025 και πρώτα απ' όλα το map, παράλληλα ο στόχος στο τέλος του, ο οποίος στο παλιό Frogger ήταν νουφαρά και αντικατασταθεί με βαθμούς σε εξετάσεις, έτσι ώστε ο φοιτητής να περάσει τα μαθήματα. Τέλος, όλα τα γραφικά αποφασίσαμε να είναι σε μορφή pixel art για να είναι κοντά στο arcade παιχνίδι. Όσον αφορά το κομμάτι της μουσικής, το επιμελήθηκα εγώ και σκοπός μου ήταν να δημιουργήσω ένα παιχνίδι το οποίο να είναι ταυτόχρονα αγχωτικό και παράλληλα η μουσική να είναι και πολιτική στο μυαλό. Έτσι υπάρχει ένα παραπάνω suspense στο παιχνίδι, ένα παραπάνω ενδιαφέρον και ίσως κινεί τον παίκτη να κολλάει περισσότερο με το παιχνίδι. Προκειμένου λοιπόν να πετύχουμε ένα επιθυμητό αποτέλεσμα στο παιχνίδι μας, οργανωθήκαμε κατάλληλα και χωριστήκαμε για τα κομμάτια του παιχνιδιού αναλόγως με τα ενδιαφέροντά μας. Και παρά κάποιες δυσκολίες που συναντήσαμε, όπως η απόσταση, κάποια συγχρονισμοί στον κώδικα και διάφορα άλλα, καταφέραμε να πετύχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο να έχει μέσα τη δικιά μας πινελιά, να αντικατοπτρίζει πλήρως αυτό που θέλαμε στην αρχή και να είναι ένα παιχνίδι από την αρχή μέχρι το τέλος δικό μας. Όμως, θεωρήσαμε ότι ήταν αναγκαίο να μην αλλοιώσουμε τον βασικό κορμό του παιχνιδιού ως προς το gameplay και να διατηρήσουμε τα βασικά χαρακτηριστικά του Frogger και απλά να τα εμπλουτίσουμε με τη δικιά μας πινελιά. Αρχικά, προσπαθήσαμε να προσεγγίσουμε την κίνηση του βατράχου, ο οποίος στη δικιά μας περίπτωση είναι ο φοιτητής, με τα sound effects τα οποία έχουμε προσθέσει και επιπλέον με το grid system του παιχνιδιού, το οποίο στην ουσία δημιουργεί πολύ κοντινά αυτό το αίσθημα που είχαν τα παλιά arcade. Ακόμα, οι κανόνες είναι πολύ κοντινοί στο αρχικό παιχνίδι, διότι κάθε φορά που ο παίχτης πεθαίνει χάνει μια ζωή και επίσης διότι ο σκοπός είναι εν τέλει να φτάσεις στα τελικά νούφαρα, τα οποία είναι στη δικιά μας περίπτωση τα μαθήματα και ανά κάθε εξάμηνο μηδενίζονται και συνεχίζει το παιχνίδι όπως και το κανονικό. Διατηρώντας λοιπόν το χαρακτήρα του παιχνιδιού τον ίδιο, επιμεληθήκαμε προσθήκες και αλλαγές στα ήδη υπάρχοντα χαρακτηριστικά του για να το προσαρμόσουμε στο concept μας και να το κάνουμε δικό μας. Έτσι, αποφασίσαμε να αλλάξουμε το σύστημα πόντων του παιχνιδιού και αντί ο παίκτης να κερδίζει ένα πόντο ή κάποιον αριθμό πόντων κάθε φορά που προχωράει προς το στόχο του, που ήταν στο παλιό παιχνίδι ήταν νουφαρά πλέον τα μαθήματα, τώρα ο παίκτης κερδίζει πόντους κάθε φορά που φτάνει σε ένα μάθημα, δηλαδή περνάει ουσιαστικά μια εξεταστική, για να το συνδέσουμε και να το παρομοιάσουμε με το σύστημα των ECTS που ισχύει και στα πανεπιστήμια. Επίσης, το ρολόι του παιχνιδιού έχει πλέον ένα σημαντικότερο ρόλο, καθώς απειλεί περισσότερο τον παίκτη, διότι ο μηδενισμός του χρόνου σημαίνει αυτόματα το τέλος του παιχνιδιού. Επίσης, το ρολόι ανανεώνεται μόνο κάθε φορά που περνάμε στο επόμενο εξάμηνο, οπότε έχουμε κάνει το παιχνίδι να επιβραβεύει περισσότερο την προσπάθεια, καθώς
αν περάσει πολλά μαθήματα σε μικρό χρονικό διάστημα, έχει περισσότερο χρόνο για να περάσει τα υπόλοιπα. Ενώ αντίστοιχα τιμωρεί την καθυστέρηση του παίκτη να φτάσει σε κάποιο νούφαρο, δηλαδή να περάσει κάποιο μάθημα, διότι μετά θα έχει λιγότερο χρόνο για να περάσει αυτά που του απομένουν. Έτσι θεωρούμε πως κάναμε το παιχνίδι πιο δίκαιο και ενώ ο χρόνος σε κάθε εξάμηνο μειώνεται, οπότε το παιχνίδι γίνεται όλο και πιο δύσκολο, αναπαριστώντας τα στερεότυπα για τη σχολή μας, για το πως όσο περνάει ο καιρός δυσκολεύουν ακόμη πιο πολύ τα πράγματα. Επίσης, προσθέσαμε περισσότερες ζωές στην αρχή του παιχνιδιού για να καλέσουμε αυτή τη σύνδεση με τα ακαδημαϊκά χρόνια που έχουμε εμείς στη διάθεσή μας αυτή τη στιγμή, το 2025, για να τελειώσουμε τη σχολή μας, το γνωστό νησιν 3, το οποίο ισχύει αυτή τη στιγμή για εμάς. Τώρα από προσθήκες που επιμεληθήκαμε, προσθέσαμε τα power-ups και power-downs του παιχνιδιού, τα οποία είναι 3 συνολικά και αναπαριστούν διάφορους παράγοντες που επηρεάζουν την ακαδημαϊκή μας πορεία. Για παράδειγμα, ο καφές, ο οποίος είναι γνωστός πως βοηθά τους φοιτητές να παίρνουν ενέργεια, να κερδίζουν χρόνο, σου δίνει μια ζωή, ένα περισσότερο έτος δηλαδή, για να προλάβεις να γεμίσεις το παιχνίδι. Το ChatGPT σε βοηθάει να βλέπεις τα πράγματα από άλλη οπτική γωνία και σαν να κλέβεις το παιχνίδι, καθώς μπορείς να ξέρεις πού είναι το κάθε αντικείμενο πριν μπει στην οθόνη σου. Από την άλλη, το κρασί σε αποσυντονίζει, καθώς στρέφει τα πλήκτρα του παίκτη, οπότε νιώθει σαν να είναι μεθυσμένος και να έχει αποσυντονιστεί και αποπροσανατολιστεί τελείως. Αξίζει να πούμε επίσης ότι αυτό είναι το πρώτο project όλων μας σε οποιοδήποτε τέτοιου τύπου. Οπότε ήταν μια καλή ευκαιρία να μάθουμε να δουλεύουμε σαν ομάδα, να μάθουμε να προγραμματίζουμε φυσικά, να χρησιμοποιούμε τις συναντήσεις, τις κλάσεις, γενικά την Python και τη βιβλιοθήκη Pygame. Επίσης αξιοποιήσαμε άλλες βιβλιοθήκες, για παράδειγμα τη Random, τη SIS και στην πορεία μάθαμε κι άλλες που μπορεί τελικά να μην κατέληξαν καν στο τελικό προϊόν. Το θέμα είναι ότι από όλη την εμπειρία μάθαμε πώς είναι σε developer, έστω και σε ένα μικρό βαθμό. Μάθαμε να γνωρίσαμε ένας τον άλλον. Μάθαμε πώς είναι πραγματικά να φτιάχνεις κάτι δικό σου και να προσπαθείς να το κάνεις όσο το δυνατό καλύτερο γίνεται, να το τελειοποιήσεις και να το ξανατελειοποιήσεις και να προκύπτουν προβλήματα και να τα ξεπερνάμε όλοι μαζί σαν ομάδα. Περάσαμε από όλη αυτή τη διαδικασία και θεωρώ ότι ήταν κάτι πολύ όμορφο, μας άρεσε. Γνωρίσαμε επίσης πολύ καλύτερα τις δυνατότητές μας και πώς είμαστε ικανοί να κάνουμε. Ενώ όμως διεξάγαμε μια πολύ καλή προσπάθεια, η οποία προσέγγισε πλήρως τις προσδοκίες που είχαμε θέσει αρχικά και προσέγγισε το παιχνίδι όπως ακριβώς είναι το κλασικό, είχε κάποια limitation πάνω στον προγραμματισμό. Συγκεκριμένα υπάρχει το θέμα του ότι το παιχνίδι δεν τρέχει τελείως smooth όπως θα έπρεπε να είναι και τα frames per second δεν είναι αρκετά καλά, το οποίο φαίνεται ειδικά όταν συνδυάζουμε το collision, το οποίο δεν είναι ακριβώς εξειδικευμένο πάνω στο παιχνίδι, με αποτέλεσμα κάποιες φορές να πεθαίνει ο χαρακτήρας ενώ δεν θα έπρεπε και να χάνει το παιχνίδι. Εξίσου σημαντικό είναι ότι το aspect ratio είναι τελείως fixed και δεν υπάρχει καθόλου δυνατότητα να το εφαρμόσεις πάνω σε διαφορετικό aspect ratio, σε διαφορετικό resolution, δημιουργώντας ένα παιχνίδι που είναι πολύ μεγάλο ή πολύ μικρό, ανάλογα με την υπολογιστή που το τρέχει. Και επίσης, ένα που ίσως είναι το σημαντικότερο ζήτημα απ' όλα, είναι η έλλειψη γόνιμου χρόνου για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε αυτά τα προβλήματα που έχει το παιχνίδι και ίσως να το βοηθήσουμε ακόμα περισσότερο, έχοντας διάφορες θέσεις που δεν κατάφεραν να περιέχονται στην τελική έκδοση. Συγκεκριμένα, είχαμε
θεωρήσει ότι θα ήταν ωραίο να περιέχεται ένας δείκτης δυσκολίας, ο οποίος θα επέτρεπε στο χρήστη ανάλογα τον τρόπο που του αρέσει να ασχολείται με βιντεοπαιχνίδια, να είναι ή πιο εύκολο ή πιο απαιτητικό, με τους αντιπάλους να έχουν πιο μεγάλες ταχύτητες ή να εμφανίζονται πιο γρήγορα κτλ. Μπορούσαμε να βάλουμε και άλλα debuffs, όπως μία από τις καλύτερες μας ιδέες ήταν μια υπνιγλία που θα έπιανε τον παίχτη μετά από κάποια εξάμηνα, με αποτέλεσμα αυτός να βλέπει σε μικρότερο εύρος και έτσι, αλλά αυτό θα ήταν πάλι δύσκολο. Συνεπώς ήταν λίγο τραβηγμένο σαν ιδέα. Και τέλος είχαμε σκεφτεί να βάλουμε ένα character selection με κάποια skins, μήπως να έχει περισσότερα skins ανάλογα τα εξάμηνα και να είναι αντιπροσωπευτικά στα μαθήματα κάθε έτους. Αλλά αυτό απαιτεί πολλά textures, τα οποία προφανώς δεν είχαμε χρόνο να ζωγραφίσουμε προσωπικά ως μια μικρή ομάδα. Ευχαριστούμε για την παρακολούθησή σας. Ελπίζω να σας άρεσε το project μας. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε ένα link με το κώδικα του παιχνιδιού στο GitHub. Καλή συνέχεια.